Γεια χαρά σε όλους και καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο του καναλιού. Σήμερα δείχνουμε το επόμενο tip για την DJI Fly, το δείχνουμε σε DJI Flip, αλλά φυσικά δουλεύει για όλα τα drone. Πάμε λοιπόν να δούμε μέσα στην εφαρμογή. Είναι κάτι το οποίο είναι πολύ χρήσιμο και θα βοηθήσει για να μπορέσετε να προσαρμόσετε τον τρόπο με τον οποίο ουσιαστικά πιλοτάρετε το drone. Έχει να κάνει με τα sticks, με τους μοχλούς εδώ πέρα, οπότε για να φτάσουμε μάλλον σε αυτό το σημείο και να πειράξουμε τις σχετικές ρυθμίσεις, πηγαίνουμε μέσα στο μενού, πάνω δεξιά 3 τελείες και εν συνεχεία προχωράμε και πηγαίνουμε στο tab Control. Στο Control πηγαίνουμε στο Gain and Expo που λέει Tuning. Λοιπόν, εδώ πέρα υπάρχουν διάφορες μετρήσεις, θα δείτε, έχει Max Horizontal Speed, Max Ascent Speed, Max Descent Speed, Angular Velocity, Yaw Smoothness κτλ. Όλες αυτές οι μετρήσεις και βλέπετε ότι είναι ταχύτητα, 8 μέτρα ανά δευτερόλεπτο, 5 μέτρα ανά δευτερόλεπτο, 5 μέτρα ανά δευτερόλεπτο, 80 μοίρες το δευτερόλεπτο, 12, εδώ είναι απλός αριθμός, 100, πάλι εδώ απλός αριθμός, το Brake Sensitivity. Έχει να κάνει με τον τρόπο που συμπεριφέρεται το drone ανάλογα με το πώς κουνάμε τους μοχλούς στο χειριστήριο. Αρχικά βλέπετε ότι απάνω έχουμε Cine Mode, Normal Mode και Sport Mode και εν συνεχεία οι πρώτες ρυθμίσεις, οι οποίες είναι και οι απλούστερες σε αυτό το κομμάτι της Fly App, είναι το Max Horizontal Speed και το γράφει από κάτω, a higher value indicates a faster horizontal speed of the aircraft, οριζόντια ταχύτητα δηλαδή 8 μέτρα το δευτερόλεπτο και είναι στο normal mode. Να σας πω ότι 8 μέτρα το δευτερόλεπτο είναι στο flip, έτσι, στα υπόλοιπα είναι περισσότερα, οπότε μην μπερδευτείτε με τους αριθμούς. Mini 4 Pro, Mavic 3 3S είναι μεγαλύτερη αριθμή, απλά το flip δεν πηγαίνει πιο γρήγορα. Max Ascent Speed είναι η ταχύτητα με την οποία ανεβαίνει το flip και όλα τα υπόλοιπα drone. Max Descent που κατεβαίνει και πειράζουμε ανάλογα 5 μέτρα, δηλαδή αν πάω στο Max Descent Speed και θέλω να το μειώσω, βλέπετε ότι μειώνεται και αν προφανώς μειώσουμε την ταχύτητα, το πλάνο μας θα είναι πιο smooth. Max Angular Velocity έχει να κάνει με την γωνιακή ταχύτητα του drone, δηλαδή με το yaw αριστερά-δεξιά, 80 μοίρες το δευτερόλεπτο και φυσικά αυτό μπορούμε να το μειώσουμε και να το κάνουμε πιο αργό. Όσο πιο κάτω είναι, τόσο πιο αργά είναι, έτσι. Είναι γωνιακή ταχύτητα και μετριέται σε μοίρες το δευτερόλεπτο. Εν συνεχεία είναι το Yaw Smoothness. Αυτό είναι μια πολύ καλή και ωραία ρύθμιση την οποία θα πρέπει να πειραματιστείτε για να βρείτε το κατάλληλο και αυτό που ταιριάζει στα χέρια σας. Έχει να κάνει με το από τη στιγμή που αφήσουμε τον μοχλό για το Yaw, πώς θα σταματήσει. Θα σταματήσει απότομα ή θα σταματήσει λίγο πιο απαλά, ας πούμε, για να πετύχουμε καλύτερο πλάνο. Οπότε στο Yaw Smoothness είναι καλό να πειραματιστείτε. Βλέπετε ότι ανεβαίνει, όσο ανεβαίνει είναι, το γράφει και από κάτω. Εγώ το έχω στο 12. Γράφει a higher value, θα το μεταφράσω απευθείας, μια υψηλότερη τιμή, δηλαδή στο 12, δηλαδή 15, 20, 30, indicates a smoother yaw rotation. Δείχνει ότι θα έχει μια πιο ομαλή κίνηση του yaw. Πάμε προς τα κάτω, brake sensitivity, το πόσο απότομα θα σταματάει. Πάμε τώρα λοιπόν και στο Expo Settings, το οποίο είναι αυτό που έχει, πιστεύω, τη μεγαλύτερη σημασία στο σημερινό βίντεο, γιατί είναι αυτό που πειράζει την ευαισθησία των μοχλών στο χειριστήριο. Έχουμε λοιπόν μια γραφική παράσταση που έχει X και Y και εν συνεχεία στα δεξιά έχουμε Up, Down, Yaw και Pitch Roll. Το pitch roll είναι αυτό που πηγαίνει αριστερά-δεξιά, πηγαίνει πλάγια αριστερά, πλάγια δεξιά. Είναι το pitch roll αυτό. Εν συνεχεία το yaw είναι, όπως είπαμε, η κάμερα αριστερά-δεξιά, με απλά λόγια, και το up and down πάνω κάτω. Ξεκινάμε λοιπόν και όταν έχει κάτι νούμερα 03, 02, 025, αυτό έχει να κάνει λοιπόν από τη στιγμή που θα δώσουμε, είναι η κόκκινη γραμμή, από τη στιγμή που θα δώσουμε στο μοχλό κίνηση προς τα πάνω, πότε θα αρχίσει να κινείται και πότε θα αρχίσει να παίρνει το input που έχουμε δώσει από το χειριστήριο, το drone. Όσο πιο ομαλή είναι η γραφική παράσταση στην αρχή, τόσο πιο ομαλή θα είναι και η κίνηση, αλλά εν συνεχεία όσο πλησιάζουμε προς το τέλος γίνεται πιο απότομη. Όπως βλέπετε, αν το πάω, εγώ το έχω 0,3, αν το πάω προς τα κάτω, βλέπετε ότι είναι πολύ ομαλή στην αρχή, η κόκκινη πάντα μιλάμε, αλλά μετά ανεβαίνει απότομα. Αυτό δεν το θέλουμε. Πρέπει να βρούμε λοιπόν μία μέση λύση. Εγώ έχω βρει μία μέση λύση, το οποίο είναι το 0,3. Για το flip, ας πούμε, αυτό είναι μία καλή τιμή. Στο δικό σας drone μπορεί να είναι διαφορετική η τιμή. Θα κάνω ένα βίντεο κάποια στιγμή με κάποιες προτινόμενες τιμές για να ξεκινήσετε και εν συνεχεία πειράζετε ανάλογα με το τι σας βολεύει. Το έχω βάλει στο πρόγραμμα και θα γίνει.
Επίσης το ίδιο συμβαίνει και στο yaw και στο pitch και roll. Από κάτω, αν προχωρήσουμε παρακάτω, είναι το gimbal, max control speed tilt, δηλαδή πόσο γρήγορα ανεβαίνει και κατεβαίνει, και το tilt smoothness έχει να κάνει με το ότι από τη στιγμή που σταματάμε το roller του να πηγαίνουμε πάνω κάτω την κάμερα, από τη στιγμή που το σταματάμε, αν θα σταματήσει απότομα ή θα έχει μια έτσι ομαλή στάση το gimbal για να έχουμε καλύτερο πλάνο. Και φυσικά reset current settings. Άμα τα έχουμε κάνει χάλια και θέλουμε να ξεκινήσουμε από την αρχή, πατάμε reset current settings και μας τα πάει όλα στα εργοστασιακά και ξεκινάμε από την αρχή. Αυτά που περιέγραψα τώρα υπάρχουν και για τα τρία mode του drone. Προσωπικά τα έχω πειράξει μόνο στο normal και στο cine mode. Έχω κάνει κάποιες αλλαγές. Στο sport mode τι να πειράξεις, εκτός και αν κάποιος πετάει συχνά sport mode. Εγώ δεν πετάω συχνά sport mode, οπότε το έχω αφήσει εργοστασιακό και έχω πειράξει στο normal mode, όπως σας έδειξα, και στο cine mode, που βλέπετε ήδη μία διαφορά. Στο max horizontal speed στο cine mode είναι 6 και στο κανονικό είναι 8. Να υπενθυμίσω πάλι ότι αυτές τις τιμές είναι για το flip. Σε άλλα drone, RTS Mini 4 Pro Mavic 3, είναι υψηλότερο το horizontal speed, γιατί πάει πιο γρήγορα το drone. Είναι πόσο γρήγορα πάει μπροστά και προς τα πίσω. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε σήμερα. Άλλο ένα βίντεο με tips από την DJI Fly App. Ευχαριστώ πολύ που ήσασταν κοντά στο κανάλι. Like, subscribe, τα σχόλια από κάτω και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!